Από Κεσαριανή έχω έρθει, από το Σύλλογο Τεχνικών Κεσαριανής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από το Σύλλογο Τεχνικών Κεσαριανής. Έλα εδώ ρε, μη φοβάσαι. Quiero para ver tu Γεια σας, ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά και καλή χρονιά με υγεία. Να είστε καλά εσείς και οι οικογένειές σας. Και θα ήθελα να φωνάξω να έρθουν δίπλα μου δύο από τα βασικά στελέχη της παράταξής μου, η Πινελόπη Δάφνη και ο Γιώργος ο Γριατσιώτσης, έτσι ώστε να σας παρουσιάσουμε μαζί τα πρώτα άτομα που θα στελεχώσουν το ψηφοδέλτιο της νίκης στις εκλογές του 19. Στις επικείμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, εμείς και συνακόλουθα εγώ, σαν ενεργό μέλος του Μαζί για το Βύρωνα της παράταξής μας, θα καταθέσουμε για μία ακόμα φορά την ψυχή μας ολόκληρη. Εμείς δεν στηρίζουμε απλά, εκλέγουμε νέο δήμαρχο, τον Μίλτο τον Παντή. Έτσι κι αλλιώς, Μαζί για το Βύρωνα θα επιλέξουμε πάλι με την ψυχή μας, θα διαλέξουμε τον Μίλτο μας, τον φίλο μας, τον άνθρωπο της διπλανής πόρτας, αυτός που αγκαλιάζει με τα μάτια και μας δυναμώνει με τη σταθερότητά του, το ήθος του και την πραότητα που τον διέπει. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε όλοι εσείς σήμερα και να σας ευχηθώ καλή χρονιά, η οποία σίγουρα θα είναι πολύ καλύτερη, γιατί ο Μίλτος ο Παντής είναι ένα πολύ αξιόλογο παιδί. 4-5 χρόνια τώρα τρέχει σε όλο το Δήμο, είναι δίπλα σε κάθε πρόβλημα που προσπαθεί να λύσει. Έχει καταφέρει να φτιάξει ένα πολύ αξιόλογο επιτελείο και είμαστε σίγουροι ότι με την καινούργια δημοτική αρχή που θα δημιουργήσουμε θα κάνει τον Βύρωνα σίγουρα πολύ καλύτερο και θα πάμε όχι μόνο ένα, αλλά πολλά βήματα μπροστά. Θα ήθελα να φωνάξω για να μοιραστούμε αυτή την πολύ ωραία εικόνα που έχω απέναντί μου, τους βασικούς συνεργάτες, κάποια άτομα τα οποία θα στελεχώσουν το ψηφοδέλτιό μας του 2019. Ο Παύλος Αθανασιάδης, ενεργός πολίτης, επαγγελματίας της περιοχής μας. Ο Γιώργος ο Αλμύρας. Η Τζούλια Αναστασίου.
Ο Ηλίας ο Βαλμάς, καλός φίλος, χρόνια στα δημοτικά δρόμενα, μαζί μας σε αυτές τις εκλογές. Ο Διαμαντόπουλος ο Ταξιάρχης, γυμναστής στο 8ο Δημοτικό Σχολείο, μαζί μου και το 2014. Η Ζιώγα η Μαρία, πολύ καλή φίλη, συνεργάτης μου πάρα πολλά χρόνια. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της τοπικής, της Νέας Δημοκρατίας στο Βύρωνα και την ευχαριστώ πολύ για όλα. Ο Ηλίας ο Γούλας ήταν υποψήφιος και στις εκλογές του 2014, μαζί μας και το 2019. Ο Μάκης ο Θεοχάρης, ο Ευθύμιος ο Θεοχάρης, χρόνια καλός φίλος. Μαζί μας το 2014, μαζί μας θα είναι και το 2019. Η Καλαμπόκη η Αγγελική. Καλή φίλη και η Αγγελική, ενεργός πολίτης του Δήμου μας. Ο Κώστας ο Καπάνης. Ο Κώστας ο Καπάνης έχει τη σχολή Τέικ Βοντό στο Βύρωνα. Μας έχει δοξάσει, έχει βγάλει το Βύρωνα μπροστά πάρα πολλές φορές και σε επίπεδο Ευρώπης και σε Ολυμπιακούς αγώνες. Τον ευχαριστώ και αυτόν που είναι δίπλα μου. Ο Θανάσης ο Καραπιστόλης, μαθηματικός καλός φίλος και βασικός συνεργάτης της ομάδας μου. Ο Χάρης ο Κόκοτας, μαζί μας το 2014, μαζί μας και το 2019, τον ευχαριστώ και αυτό πάρα πολύ. Η Λόιευ Μορφία, ενεργός πολίτης στο Δήμο μας, την ευχαριστώ και αυτή που ήρθε το 2019 και θα είναι μαζί μας στις εκλογές. Η Μαρτίνη Αναστασία, πολύ καλή φίλη, νηπιαγωγός, ήταν αντιπρόεδρος στους παιδικούς σταθμούς, είναι στο 13ο νηπιαγωγείο του Δήμου μας. Ο Δημήτρης ο Μητρογιάννης, πάρα πολύ καλός φίλος και αυτός, το 2014 ήταν και αυτός στην ομάδα μας, συνεχίζει και συμμετέχει στο ψηφοδέλτιο του 2019. Ο Πέτρος ο Μπουσκιαράκος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Δόξας Βύρωνα, καλός φίλος, συμμετέχει και αυτός μαζί μας για τις εκλογές του 2019. Ο Ευθύμης ο Παπακυριακόπουλος, στενός συνεργάτης, πρόεδρος της ΟΝΕΔ Βύρωνα, φυσικός και πολύ καλός φίλος. Η Μαρία Υποδαρά. Θέλω να την ευχαριστήσω τη Μαρία. Όταν μιλάμε για Μαρία Υποδαρά, μιλάμε για τα δέσποτα του Δήμου Βύρωνα. Έχει κάνει τεράστιο αγώνα για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Μαζί με όλη την ομάδα που ασχολούνται, όλους τους εθελοντές για τα δέσποτα, που είναι απόψε σήμερα και τους ευχαριστώ ιδιαιτέρως γι' αυτό. Η Σαρή Νίκη. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Καθηγήτρια ξένων γλωσσών, έχει το μόνιμο φροντιστήριο στο Βύρωνα. Μαζί μας το 2014, μαζί μας και το 2019. Ο Παναγιώτης ο Σιδέρης, υπάλληλος του Δήμου μας, συνταξιούχος, μαζί μας το 2014, μαζί μας και το 2019. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Η Μάχη Σπιωτοπούλου, πνευμονολόγος, πάρα πολύ καλή φίλη, συμμετέχει μαζί μας στην προσπάθεια για το 2019. Ο Νίκος ο Σταθόπουλος, δικηγόρος, καλός φίλος και ο Νίκος, ενεργός πολίτης του Βύρωνα, θα είναι μαζί μας στις εκλογές του 2019. Είναι μια βασική συνεργάτητα της παράταξης, μαζί μας το 2014, μαζί μας και το 2019, η Κατερίνα Ισφαγιανάκη. Η Σωτηρίου η Χρυσάνθη. Την ευχαριστώ και αυτή πολύ, μαζί μας στο ψηφοδέλτιο του 19. Ο Τέγας ο Γιάννης, δάσκαλος στο 12ο Δημοτικό Σχολείο του Βύρωνα, από το παλιό ψηφοδέλτιο και αυτό σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Ο Χαρακίδας ο Αντώνης, καλός φίλος και ο Αντώνης, οφθαλμίατρος από τον Καρέα, τον ευχαριστώ πολύ που συμμετέχει και αυτό στο 19 στην προσπάθειά μας.
τελευταίος αλλά δυνατός. Ο Αλέκος ο Χρυσοβέργης, ο γνωστός μουσικοσυνθέτης, έχει γράψει πάρα πολλές επιτυχίες. Τον ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή του. Πραγματικά, παιδιά, με τιμάτε ιδιαιτέρως που συμπορεύεστε μαζί μου στον αγώνα αυτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Μαζί με όλους τους Βυρωνιώτες θα δώσουμε τη μάχη για τις δημοτικές εκλογές και θα νικήσουμε τις εκλογές το 2019. Σας ευχαριστώ πολύ όλους σας για την εμπιστοσύνη σας. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα πριν ξεκινήσουμε την κοπή της πίτας μας να μοιραστώ κάποιες σκέψεις μαζί σας για την κατάσταση που επικρατεί στο Βύρωνα. Αυτό που πρέπει όλοι μας να αναλογιστούμε είναι έστω ότι κάποιος συμπολίτης μας είχε φύγει από το 2014 από το Βύρωνα, το Μάιο του 2014 και ξαναγύρισε σήμερα. Τι διαφορετικό θα έβλεπε στην πόλη μας? Η απάντηση δυστυχώς είναι απλή. Κανένα νέο έργο όλη αυτή την τετραετία, ούτε μία ανάπλαση πλατείας στο Βύρωνα. Δεν έχει γίνει δυστυχώς, παρόλο που η συγκεκριμένη Δημοτική Αρχή είχε όλες τις βασικές προϋποθέσεις, κανένα καινούριο έργο στο Βύρωνα. Η Δημοτική Αρχή είχε 5 χρόνια μπροστά της να κάνει πάρα πολλά πράγματα και είχε τη μοναδική ευκαιρία, γιατί και η κεντρική εξουσία και η περιφέρεια ήταν από τον ίδιο πολιτικό χώρο. Καθαριότητα, ανακύκλωση και ηλεκτροφωτισμός. Η Δημοτική Αρχή, αν και όφιλε, δεν είχε καταθέσει κανένα σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων για την πόλη μας, δεν είχε κανένα όραμα για την καθαριότητά μας. Ο Βύρωνας αντικειμενικά δεν είναι μια καθαρή πόλη. Για 5η συνεχή χρονιά, τα καταγεγραμμένα στον προϋπολογισμό έσοδα από την ανακύκλωση στην πόλη μας είναι μηδενικά. Οι περισσότεροι μας μεταφέρετε προβλήματα για τον ηλεκτροφωτισμό και η πόλη μας αντικειμενικά δεν είναι μια φωτεινή πόλη. Πριν περίπου από ένα χρόνο, η πολεοδομία έκλεισε το 4ο Δημοτικό Σχολείο Βύρωνα. Είναι ένα μεγάλο θέμα που συναντήσαμε, γιατί και στην παιδεία μας δεν έχουν γίνει τα πράγματα που έπρεπε να γίνουν. Ο ταξιάρχης ο Διαμαντόπουλος είναι από το 8ο Δημοτικό Σχολείο Βύρωνα. Εκεί μια ομάδα ανθρώπων, ενεργών πολιτών, που απαρτίζουν το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του 8ου Δημοτικού Σχολείου, κατάφερε να κερδίσει ένα πρόγραμμα, να συμμετέχει σε ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, έτσι ώστε να φτιάξουμε το προαύλιο χώρο του 8ου Δημοτικού Σχολείου. Δεν κατάφερε καμία επίβλεψη να κάνει η Δημοτική Αρχή, με αποτέλεσμα τα παιδιά μας να μην έχουν προαύλιο στο 8ο Δημοτικό Σχολείο. Καταλήψεις. Στο Βύρωνα, μια πυκνοδομημένη περιοχή, έχει 2 άλση στο κέντρο του Βύρωνα. Και τα 2 άλση αυτή τη στιγμή τελούν υποκατάληψη. Όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει γίνει καμία συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο και κοφεύει η Δημοτική Αρχή και κλείνει τα μάτια της. Φίλες και φίλοι, ο Βύρωνας αυτός δεν μας αξίζει. Όλα τα προηγούμενα χρόνια προσπαθήσαμε να είμαστε χρήσιμοι για την πόλη μας, να κάνουμε γόνιμη αντιπολίτευση και να προτείνουμε λύσεις. Δυναμώσαμε και οριμάσαμε. Το επόμενο χρονικό διάστημα δεν σας θέλουμε απλά δίπλα μας. Σας θέλουμε κοντά μας. Σας θέλουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας, έτσι ώστε όλοι μαζί να καταθέσουμε ένα ρεαλιστικό και εφαρμόσιμο πρόγραμμα για την πόλη μας και να πάμε το Βύρωνα το βήμα μπροστά που όλοι χρειαζόμαστε. Μαζί λοιπόν όλοι για το Βύρωνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου και Σαριανής Βύρωνος και ημιτού κυρίου Δανίλ, θα ήθελα να μεταφέρω τις πατρικές και χειρατικές ευλογίες και να ευχηθώ η πορεία της ζωής μας να βγάζεται μέσα από το φως του προσώπου του Κυρίου μας και να αγιάζεται από την πλημμύρα της χάριτός Του.
Εύχομαι, αγαπητέ μου Μίλτο και αγαπητοί μου αδελφοί, και σε όλους εύχομαι το έτος 2019 να είναι έτος φωτός και χαράς για τους πολίτες του Βύρωνος, της πόλεως μας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Το πρώτο κομμάτι είναι του Χριστού. Της Παναγίας, του προστάτου και πολιούχου Αγίου της Ενορίας του Αγίου Δημητρίου. Το δεύτερο να κόψουμε και για τον Σεβασμιότατο. Το τρίτο για τον Μίλτο και το ευχόμεθα καλή επιτυχία και για την παράσταση για όλα τα παιδιά, οι οποίοι είναι πολύ γνώριμοι, περισσότεροι. Είναι προφανές ότι αυτή η προσπάθεια θα πάει καλά. Χρειάστηκα μισή ώρα να έρθω από την είσοδο ως εδώ. Μίλτο, βλέπω ότι έχεις καλούς και άξιους συνεργάτες. Καλή επιτυχία, καλή προσπάθεια, ό,τι καλό, καλή χρονιά. Αγαπητέ Μίλτο, άριστος ο Δήμαρχος, άριστος ο Καπετάνιος, σπουδαία η ομάδα νίκης, καλή επιτυχία. Σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο δύσκολο έργο που αναλαμβάνεις. Είμαστε στο πλευρό σου και εδώ στην Ελλάδα και στις Βρυξέλλες αύριο μεθαύριο που θα έρθεις ως Δήμαρχος. Έχουμε τη δυνατότητα να σε βοηθήσουμε να ανοίξεις νέους δρόμους για το Βύρωνα. Μας αρέσει και το σύνθημά σου, μαζί για το Βύρωνα. Εμείς σου δηλώνουμε μαζί σου για το Βύρωνα, για νίκη στις ερχόμενες εκλογές, μια άριστη δημαρχία. Να είσαι πάντα καλά και ευχόμαστε τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Η κοσμοσυρωή είναι φανερή. Ο Μίλτος είναι ένας άνθρωπος που έχει γεννηθεί για να προσφέρει. Προσφέρει με τη δουλειά του, προσφέρει στα πολιτικά πράγματα από μικρό παιδί. Το έχει μάθει από τον πατέρα του φυσικά. Οι καταβολές είναι δεδομένες. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος κατά τη γνώμη μου μπορεί να αλλάξει το Βύρωνα, μπορεί να αλλάξει τις γειτονιές, μπορεί να κάνει την πόλη καλύτερη και τη ζωή των πολιτών του Βύρωνα λίγο καλύτερη έως πολύ καλύτερη. Εγώ λοιπόν θέλω να εκφράσω δημόσια τη στήριξή μου στο Μίλτο Μπαντή και μόνο στο Μίλτο Μπαντή. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος σε αυτό. Τον εμπιστευόμαστε όλοι. Στηρίζουμε τον Μιλτιάδη τον Μπαντή, στηρίζουμε τη δημοτική του κίνηση και πιστεύω ότι θα είναι και θα έχει επιτυχία και θα είναι ένας πολύ καλός δήμαρχος. Ο Μίλτος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει να είναι φίλος, ξέρει να στέκεται δίπλα στους δικούς του ανθρώπους. Ο Μίλτος ο Μπαντής γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι σημαίνει αυτοδιοίκηση και ο Μίλτος ο Μπαντής, πιστέψτε με, και όσες και όσοι δεν τον έχετε γνωρίσει ακόμη πάρα πολύ καλά, ξέρει να δουλεύει. Σας διαβάζω λοιπόν το μήνυμα του κυρίου Πατούλη. Τον Μάιο του 2019 θα κληθούμε ως Έλληνες πολίτες, ως πολίτες της Αττικής, να επιλέξουμε τα πρόσωπα εκείνα που θα δώσουν σε επίπεδο τοπικών κοινωνιών, σε επίπεδο δήμων και σε επίπεδο περιφερειών ένα δύσκολο αγώνα. Από το αποτέλεσμα των επικείμενων αυτοδιοικητικών εκλογών θα κριθούν πολλά. Οι αυτοδιοικητικές εκλογές του 2019 όμως πρέπει να στείλουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι οι πολίτες θέλουν μια αυτοδιοίκηση ισχυρή και αποτελεσματική.
πριν λίγο έλαβα και ένα mail που είναι σημαντικό και πρέπει να διαβαστεί. Φίλε Μίλτο, σε ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Δυστυχώς, ωστόσο, οι υποχρεώσεις μου στην περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος δεν μου επιτρέπουν να παρευρεθώ στην εκδήλωσή σου. Εύχομαι από καρδιάς καλή χρονιά με υγεία και δύναμη. Καλή επιτυχία στην προσπάθειά σου. Κώστας Μπακογιάννης, υποψήφιος Δήμαρχος Αθηναίων. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Πραγματικά, σήμερα με συγκινήσατε. Θα είμαστε όλοι μαζί το επόμενο χρονικό διάστημα. Θα ανοίξουμε το εκλογικό μας κέντρο μέχρι τέλος του Ιανουαρίου και θέλουμε όλοι μαζί να πάμε το Βύρωνα, το βήμα μπροστά που τόσο έχει ανάγκη. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Μαζί για το Βύρωνα.